Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε το λαστιχοβόλο ψαροντούφεκο Hobby της εταιρείας Pathos στο μήκος των 80 εκατοστών. Στη συσκευασία βλέπουμε το ψαροντούφεκο, το οποίο είναι ένα λαστιχοβόλο με σωλήνα αλουμινίου και κλειστή κεφαλή, βιδωτά λάστιχα με βιδωτή καμπάνα και βέργα με σπήρωμα. Ένα ψαροντούφεκο το οποίο θα μπορούσαμε να πούμε απευθύνεται σε έναν αρχάριο, σε έναν χρήστη δηλαδή που θα ξεκινήσει το υποβρύχιο ψάρεμα. Πάμε να δούμε λοιπόν τα χαρακτηριστικά αυτού του ψαροντούφεκου. Η κεφαλή του όπλου είναι η κλασική κλειστή κεφαλή με βιδωτά λάστιχα της εταιρείας Pathos, η οποία είναι λιτή, ας το πούμε, και μικρή. Εκτός από τα βιδωτά λάστιχα μπορεί να δεχτεί και ένα ακόμη λάστιχο περαστό από αυτήν εδώ την τρύπα. Έχει στο κάτω μέρος έναν πλαστικό οδηγό σκοινιού και μία ακόμα οπή που μπορούμε να περάσουμε το σκηνάκι της βέργας. Βλέπουμε εδώ, μου κάνει εντύπωση, σε άλλα μοντέλα που έχουμε παρουσιάσει, όπως το Pathos Pro, ο οδηγός σκοινιού διαθέτει εσωτερικά και ένα μεταλλικό βαρελάκι, ας το πούμε, στο σημείο που εδώ πέρα υπάρχει τριβή του σκοινιού όταν έχουμε μουλινέ. Αυτό το βαρελάκι είναι εκεί για να προστατεύει το πλαστικό. Σε αυτή την έκδοση δεν βλέπουμε αυτό το βαρελάκι το μεταλλικό. Είναι πλαστικός ο οδηγός, που σημαίνει ότι δεν είναι σχεδιασμένος για χρήση με μουλινέ. Εντάξει, δεν νομίζω να έχουμε πρόβλημα, η αλήθεια είναι. Δηλαδή το σκηνάκι πρέπει να έχει περίεργη γωνία για να τριφτεί δηλαδή και με τα χρόνια να κόψει εδώ πέρα το πλαστικό. Μια λιτή κεφαλή. Ο σωλήνας είναι ένας κλασικός σωλήνας αλουμινίου, στρογγυλός. 26 χιλιοστά είναι η εσωτερική διάμετρος και 28 η εξωτερική του. Στο σημείο που ακουμπάει με τη λαβή βλέπουμε ότι απουσιάζει ο κλασικός οδηγός και υποδοχή για μουλινέ της εταιρείας. Ανταυτού συναντάμε μόνο ένα κορκοδιλάκι, το οποίο θα μας βοηθήσει να ασφαλίσουμε την πετονιά ή το σκοινί του όπλου. Ωστόσο, σε περίπτωση που μας ενδιαφέρει, υπάρχει σαν ανταλλακτικό ο οδηγός που μπορούμε να προσαρμόσουμε εδώ πέρα για να βάλουμε, αν θέλουμε, και μουλινέ. Η λαβή είναι η λαβή D'Angelo 1, η οποία βλέπουμε ότι έχει κάποιες κόκκινες λεπτομέρειες, τα λάστιχα της χούφτας, στην ασφάλεια και τη σκανδάλη. Η ασφάλεια μπαίνει με τον αντίχειρα του δεξιόχειρα και βγαίνει με τον δίχτυ του δεξιόχειρα. Εντύπωση μου κάνει η έλλειψη της κάθετης μηχανικής σχηνοπιάστρας, ενώ υπάρχει υποδοχή, δεν υπάρχει σχηνοπιάστρα στο όπλο, που σημαίνει ότι θα αρκεστούμε στο κορκοδιλάκι, και δεν έχει και την επέκταση του τακουνιού. Είναι δηλαδή η λαβή στην πιο λιτή της, ας το πούμε, μορφή. Ωστόσο, η λαβή αυτή είναι μια πολύ ωραία λαβή, με αρκετά σύγχρονη σχεδίαση, ας το πούμε, που σημαίνει ότι εκμεταλλευόμαστε τα σχεδιαστικά της πλεονεκτήματα. Η βέργα του όπλου είναι μια ανοξίδωτη βέργα 7 χιλιοστών με εγκοπές, πάνω στην οποία έρχεται βιδωμένη μια μονόφτερη δελφινιέρα με ένα μικρό φτεράκι, και βλέπουμε ακόμη ότι η βέργα διαθέτει οδηγό σκοινιού. Είναι αυτό το σετάκι από μια ανοξίδωτη ροδέλα, ένα ανοξίδωτο ελαττήριο και έναν οδηγό σκοινιού, στον οποίο θα δέσουμε το σκοινί και θα δουλέψει το μπροστινό μέρος του όπλου. Θα μείνει μάλλον δεμένο το σκοινί στο μπροστινό μέρος του όπλου, οπότε θα έρθει και θα κουμπώσει στο κορκοδιλάκι μία φορά. Ο οδηγός σκοινιού λοιπόν και όλο το σύστημα αυτό είναι συμβατό με βέργες όπως η συγκεκριμένη, η οποία διαθέτει ένα πλάτωμα στο πίσω της μέρος, εκεί που έρχεται και κουμπώνει στο μηχανισμό, το οποίο δεν επιτρέπει το σετ αυτό του οδηγού να φύγει από πίσω. Οπότε εδώ πέρα έρχεται και τερματίζει.
περίπου με τον τρόπο που λειτουργούν οι βέργες του αεροβόλου. Σε τέτοια λογική όπλα μικρού μήκους, πάντα συναντάγαμε τέτοιους οδηγούς. Είναι λίγο πιο παλιά η λογική τους. Δεν ξέρω τι πλεονεκτήματα μπορεί να προσφέρει αυτός ο οδηγός, τι παραπάνω μας δίνει. Ωστόσο είναι κάτι το οποίο το συναντάμε σε τέτοιου είδους όπλα, μικρού μήκους ας το πούμε, και βλέπουμε ότι το υιοθετεί το σύστημα αυτό και σε αυτό το μοντέλο η εταιρεία. Η δελφινιέρα, η οποία είναι πάνω στο όπλο, έχει μικρό φτεράκι, απευθύνεται δηλαδή σε μικρού μεγέθους ψάρια. Ένα μεγαλύτερο ψάρι εύκολα θα μπορέσει να φύγει από αυτά τα μικρά φτεράκια και τη μικρή μητούλα. Να πούμε ότι η βέργα των 7 χιλιοστών έχει μήκος 1 ακριβώς μέτρο. Να πούμε ότι το μήκος όπλησης του μοντέλου αυτού των 80 εκατοστών είναι ακριβώς 80 εκατοστά. Έρχεται δηλαδή, ίσως να είναι 81, έρχεται 1 εκατοστό μετά το τέλος του σωλήνα. Το όπλο διαθέτει 16 λάστιχα, τα οποία έχουν μήκος 24 εκατοστά και βιδωτή καμπάνα, απλή με σύρμα, όχι πολύ μακριά, η οποία ολοκληρώνει το στήσιμο του όπλου. Και τέλος να πούμε ότι η τιμή του όπλου για το 2023 είναι στα 89 ευρώ. Νομίζω ότι είναι μια καλή πρόταση και μια καλή τιμή για ένα όπλο με το οποίο θα μπορέσει να ξεκινήσει κάποιος το ψαροντούφεκο. Ίσως θα πρότεινα και τα μικρότερα μοντέλα. Να πούμε ότι το ίδιο όπλο κυκλοφορεί σε 3 μήκη. Αυτό των 80 είναι το μεγαλύτερο μήκος, τον 65 είναι το μεσαίο και το μικρότερο μήκος είναι των 50 εκατοστών. Ειδικά τα μικρότερα μήκη νομίζω ότι για κάποιον αρχάριο είναι ιδανικά, το 65 ας το πούμε, ή το 50 για κάποιον αρκετά μικρό σε μέγεθος ή σε ηλικία. Είναι ιδανικά όπλα για τις πρώτες μας επαφές με το ψάρεμα σε παράκτιες περιοχές, εκεί που θα βρούμε έτσι μικρά ψάρια όπως μπαρμπούνια, μελανούρια, σαργουδάκια, ακόμα και χιλούδες. Είναι ένα ψαροντούφεκο το οποίο θα μας δώσει μια πρώτη επαφή ας πούμε με το χόμπι, όπως λέει και το όνομά του, και αυτό γιατί η χοντρή βέργα θα μας δώσει αντοχή ας το πούμε στις βολές που θα γίνουν σίγουρα πάνω στο βράχο. Οι ανταλλακτικές κεφαλές θα μας δώσουν τη δυνατότητα να αλλάξουμε μια τρίαινα π.χ. ή μια πεντάαινα για να χτυπήσουμε μπαρμπούνια, ας το πούμε, ή άλλα ψάρια τα οποία θα βρούμε στην αμμουδιά. Τα μαλακά 16 λάστιχα θα μας διευκολύνουν στην όπληση. Θα χρειαστεί εδώ πέρα λίγη προσοχή στον τρόπο που οπλίζουμε. Αυτές οι καμπάνες είναι αρκετά γρήγορες και αθόρυβες. Το μειονέκτημα που έχουν είναι ότι κατά την όπληση έχουμε μια τάση να ανοίγουμε τα χέρια μας για να φέρουμε τα λάστιχα κοντά, με αποτέλεσμα να σπάμε την καμπάνα. Η τεχνική όπλησης θέλει τα χέρια να τα κρατάμε το ένα κοντά στο άλλο, δηλαδή έτσι, και όχι να τα ανοίγουμε. Κρατώντας τα με αυτόν τον τρόπο, η καμπάνα αυτή είναι πολύ ανθεκτική, δεν θα σπάσει εύκολα, οπότε θα εκμεταλλευτούμε και τα πλεονεκτήματά της. Δυνατό θεωρώ όπλο, δηλαδή τα λάστιχα αυτά θα μας δώσουν καλές βολές, τα 16. Η μεγάλη όπληση που μας δίνει το μοντέλο σίγουρα θα μας βοηθήσει να εκμεταλλευτούμε όλο το μήκος του όπλου. Μπορούμε σε αυτό το όπλο, δηλαδή ο σωλήνας, η κεφαλή και η λαβή, δεν έχουν μεγάλη διαφορά από πιο ακριβά μοντέλα της εταιρείας, που σημαίνει ότι αλλάζοντας μια βέργα, βάζοντας μια βέργα ταϊτής ας το πούμε, θα μπορέσουμε να έχουμε λίγο καλύτερες βολές. Εγώ προσωπικά θα πρότεινα σε αυτό το μοντέλο, από τη στιγμή που ξεφεύγουμε από τη λογική του να χτυπάμε πολύ κοντά στο βράχο, και από τη στιγμή που η εμπειρία μας θα μας σπρώξει, ας το πούμε, στο να χτυπήσουμε ένα μεγαλύτερο ψάρι, ένα σαργό, ένα κεφαλόπουλο, και να βάλω μια βέργα ταϊτής, μια λεπτή βέργα ταϊτής 625 ή 6 χιλιοστών, η οποία με τα λάστιχα αυτά τα 16 και την καμπάνα, αυτή την απλή καμπάνα και γρήγορη, θα δούλευε πιστεύω πάρα πολύ ωραία και σε πιο ανοιχτές βολές, καθώς η πιο ελαφριά βέργα θα είναι πιο γρήγορη. Αυτό είναι λοιπόν το μοντέλο Hobby στα 80 εκατοστά. Ένα ψαροντούφεκο που απευθύνεται σε κάποιον αρχάριο, το οποίο θα το χαρακτήριζα λιτό. Έχει δηλαδή ακριβώς ό,τι χρειάζεται για την πρώτη μας επαφή με το υποβρύχιο κυνήγι. Το μόνο που θα μας χρειαστεί επιπλέον είναι ένα σκηνάκι, να δέσουμε τη βέργα με την κεφαλή. Κατά τα άλλα το όπλο είναι έτοιμο για ψάρεμα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.